Δεν μου λες Γιώργο, τι κάνεις τώρα εκεί? Άλλη φορά. Δεν θέλω άλλη φορά. Εμένα τραβάς μωρή. Βάλτε λίγο πιο γρήγορα. Μαμά, πιο γρήγορα περπάτα, πιο μπροστά. Να κρατιέσαι και από τα τέτοια. Όχι γρήγορα, δεν θέλω γρήγορα. Γιώργο, σε παρακαλώ μου, γιατί βαδίζομαι. Ναι, ανέβασε. Τι κάνεις μωρέ. Εγώ θέλω σιγά το μωρέ, πάω και τα σιγά. Τα τρέχει, τρέχει. Να, και αυτά. Προχώρα πιο μπροστά. Μωρέ, να το κατέβασε, εγώ θα σπάει και σε σηκώσει. Τρέχα, με αυτό, με αυτό. Έλα, Βάσο. Εγώ, Βάσο, τρέχα. Δεν μπορώ να κάνω αυτό. Το μάλλον θα κάνω αυτό. Έλα, Βάσο. Δεν μπορώ, ρε μάνα, θα πάω πιο σιγά σου, λέω. Θα ανέβω. Το παμιλιώνω. Ας τον πιάνω, μάνα, και συνέχεια. Σου είπα ζαλίζεσαι όταν κατεβαίνεις. Αυτό έχει το έχει, κοίτα αυτό. Και δεν είναι μπαταρία που κάνει. Ζαλίστε. Εδώ μου πατάει. Του λέω ηλίθεια, άστο λίγο έτσι να περπατήσω εδώ. Ξανανέβα λίγο. Όχι. Λίγο ανέβα. Όχι, εσύ. Σου κάνει καλό. Στο Facebook αυτό, όταν βλέπω αυτό να είναι παιδέντα.